Αμάξι in the Hyundai Gone Wrong εδώ πέρα. Δεν μπορεί να κουνηθεί. Oh no, no, no. Screw that. Δεν πάμε στο χωριό. Τρέχουμε εδώ πέρα στο χιόνι. Θα πηγαίναμε στο χωριό, αλλά βρήκαμε πάγο στον δρόμο. Μετά βρήκαμε χιόνι και δεν μπορούσαμε να πάμε πουθενά. Οπότε τώρα πάμε να πάρει στο ξενοδοχείο. Και ναι. Fuck this. Πού πήγε? Φτάσαμε στο ξενοδοχείο. Αλλά δεν θα πάμε πουθενά, αυτό είναι το κακό. Θα βρούμε τι να κάνουμε. Τα σκυλιά φωνάζουνε. Ο Φλάφης φωνάζει επειδή είδε κόσμο. Και ναι. Φλάφη! Φτάσαμε στον καταράχτη. Φλάφη! Έλα πίσω! Φλάφη, μπράβο! Έλα εσύ πίσω και θα έρθει. Έλα εδώ! Γύρνα πίσω! Μας ακολούθησε. Φλάφη, μπράβο! Είσαι καλό σκυλάκι που μας ακολούθησες. Και αυτό στείνει. Συνεχίζουμε. Μέρα 5. Εδώ πέρα στο ντοκιουμένταρι. Ώρες της Τσάγρια. Κοίταξε το χιόνι. Μας ακολουθούν σκυλιά. Να μας προστατεύουνε. Δεν βιάζομαι. Look at this beautiful τοπίο. Jeez. It's an adventure, bitch. Shit. Λάσπες. Θα πρέπει να πάρω άλλα 6 ζευγάρια παπούτσια. Συνεχίζουμε εδώ πέρα. Rock climbing with Orestis. Part 1. Είμαστε day 5 εδώ πέρα. Φοβόμαστε. Τα σκυλιά δεν ξέρω που έχουν πάει. Μάλλον έχουν φτάσει ήδη στο ξενοδοχείο. Λοιπόν, να σας εξηγήσω δύο πράγματα. Γιατί ήταν πολύ απότομα αυτό που έγινε. Λοιπόν, αυτός και ο Φλάφης ήρθαν μαζί μας σε ένα καταράχτη που θα πηγαίναμε. Αλλά πριν από αυτό, το αμάξι μας κόλλησε στα χιόνια, επειδή θα πηγαίναμε σε ένα χωριουδάκι. Την άνω χώρα. Τώρα είμαστε στην κάτω χώρα. Είναι λίγο μπερδευτικότερο. Αλλά τώρα θα πάμε σε ένα μεγάλο καταράχτη με το αμάξι, αλλά από άλλο δρόμο που μπορεί να πάει. Εσύ δεν θα έρθεις, εντάξει, θα κάτσεις να κοιμηθείς. Το προηγούμενο κλιπ το έκλεισα τόσο γρήγορα γιατί κόλλησε το πόδι μου σε μία λάσπη και πήγε όλο το παπούτσι μου, γι' αυτό φοράω άλλα παπούτσια τώρα. Και κόλλησε μες στις λάσπες. What the fuck. Μόλις έσπασε ο πάγος. Και τέλος πάντων βγήκε το παπούτσι μου και μετά έπεσα με την κάλτσα μου στις άλλες λάσπες και έμεινε και η κάλτσα μου. Οπότε κάθισαμε ένα λίγο μπάνιο και τώρα γυρνάμε πάλι. Πάμε για άλλο adventure και είχα ένα κλιπ όταν έμεινε το αμάξι, αλλά αποφάσισα να το διαγράψω γιατί δεν ήταν τόσο ωραίο και θα πάρει πολύ χρόνο και το vlog θα είναι τεράστιο. Και ναι, επειδή σήμερα έχουμε να κάνουμε πάρα πολλά και είναι ακόμα 12 η ώρα. Ναι, τα λέμε. Λοιπόν παιδάκια, έχω 5% μπαταρία, οπότε πρέπει να κάνω γρήγορα. Θα πω άλλα δύο πραγματάκια. Πρώτον, βρήκα σκατά. Δεύτερον, δεν ξέρω αν με βλέπετε στραβά ή κανονικά τώρα, αλλά τέλος πάντων. Τρίτον, θα πηγαίναμε σε καταράχτη
πήγα σε καταράχτη, αλλά ξέχασα να κάνω vlog. Ας το δείξω αυτό. I am the one. Σε 10 λεπτάκια θα πάμε σε ένα χωριό. Δεν το βλέπετε τώρα, είναι εκεί πάνω. Μπορεί να σας φέρω μαζί μου άμα προλάβω να φορτίσω το κινητό. Και ναι. Τα λέμε μετά. Λοιπόν, πρώτον, δεν πήγαμε στην άνω χώρα, γιατί είχε πάρα πολύ πάγο στο δρόμο και θα ψοφούσαμε. Βασικά πήγαμε και μετά κολλήσαμε στον πάγο πάλι. Και έτσι ξέμεινα εδώ πέρα. Και δεν βλέπετε τίποτα, το ξέρω. Το καλό είναι ότι μπορώ να κάνω και άλλες βλακίες, αλλά το κακό είναι ότι δεν θα βλέπετε τίποτα και πρέπει να κάνω edit και fuck me. Επίσης άλλο ένα κακό είναι ότι αύριο θα φύγουμε από εδώ πέρα το μεσημεράκι και θα έχουμε άλλη περιπέτεια πάλι με τον πάγο. Fuck this. Αυτό ήταν το vlog για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε. Εμένα προσωπικά θα το δώσω ένα 5 στα 10. Το χθεσινό θα το δω ένα 3 στα 10 γιατί δεν ήταν τόσο ωραίο. Αλλά ελπίζω να σας άρεσε το σημερινό. Δεν ξέρω αν με βλέπετε καλά τώρα. Αλλά την μπάλα θα την πάρω μαζί μου αύριο. Αύριο δείτε το vlog. Θα είναι ωραίο, νομίζω, δεν ξέρω. Δεν είμαι μάντης. Αν και τελειώνω το vlog στις 6 ώρα. Δεν ξέρω γιατί θα τελειώνω στις 6 ώρα. Τώρα θα φάω κάτι, θα πιω μια ζεστή σοκολάτα. Μετά θα φάω βραδινό. Και ναι. Fucking αντίο. Τα λέμε αύριο. Όπου θα είναι ωραίο vlog. Όπου θα πάτε να το δείτε, εντάξει. Μου το υπόσχεστε. Α, ωραία. Αφού μου το υπόσχεστε. Ξέρεις κάτι. Δεν θα το τελειώσω. Πάμε. Θα κάνω ένα experiment. Θα αφήσω την μπάλα εδώ πέρα. Εδώ πέρα. Και αύριο θα έρθω να δω πως είναι. Μιτσούλα σκολόμπαλα. Θα έρθω να δω πως είναι. Και άμα είναι παγάκι, θα είναι παγάκι. Ο Φλάφης και το άλλο το σκυλάκι που δεν του έχω δώσει όνομα. Φλάφη, γεια σου. Γεια σου και εσένα. Wow, ηρεμήστε. Hey. Θα σας χαϊδέψω και τους δύο, εντάξει. Αλλά το Φλάφη πρώτα. Μη με δαγκώνεις, βλάκα. Αυτός δεν φαίνεται γιατί είναι καφέ. Περίμενε, θα βάλω φακό. Μπουμ, τώρα τους βλέπετε. Τσίστος. Εντάξει, εσένα θα χαϊδέψω, βλάκα. Όχι στην κοιλιά μας γιατί μπορεί να έχεις ψήλους. Στην κοιλιά θέλω. Έλα εσύ εδώ. Ο Φλάβης δεν ακούει. Καλό σκυλάκι. Φύγε, Φλάβη. Προτιμούν να φωνάξουν. Έρχεστε πάλι. Ηρεμήστε. Θα σας χαϊδέψω και τους δύο. Εντάξει. Μην τον δαγκώνεις. Φλάφη, μην τον δαγκώνεις. Ηρεμήστε. Παναγίτσα μου. Φλάφη. Ηρέμησε. Θα τους αφήσω να παίξουνε. Φακ πάλι. Ρε φιλάρα. Ηρέμησε. Φλάφη. Άστον. Φλάφη. Άστον. Μην το δαγκούνι στο πόδι. Άστον. Καφέ. Άστον. Βλάκα. Φλάφη, σκότωσέ τον. I'm out of here, mate. Αν θέλετε να δείτε πώς θα γίνει η μπάλα αυτή, δείτε το αυριανό vlog. It will be cool as fuck. Okay? Τώρα θα τελειώσω το βίντεο, το vlog βασικά. Δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Πάμε να δούμε άλλη μία. Αν ο Φλάφης και ο Καφεδούλης μαλώνουνε. Ακόμα μαλώνουνε. Ηρέμησε. Εντάξει. Δεν θέλω στην κοιλιά σου. Εσένα θα χαϊδέψω τώρα. Έλα. Είσαι καλό σκυλάκι. Αλλά μερικές φορές. Έλα και εσένα θα σου χαϊδέψω μετά. Ηρέμησε. Μπράβο και σε σένα. Πες συγγνώμη ένας τον άλλον.
Πείτε συγγνώμη, βλάκες. Κολοτίθες. Μην του μυρίσει το πόδι. Μην το ταγκώσει πάλι. Μπράβο. Και αντίο.